Και πάλι μαζί, αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Σήμερα θα φτιάξουμε ζαλατίνα. Στην Ελλάδα τη λένε πηχτή. Δώσ' με να βάλω εγώ ποδά. Μόνη της μια χαρά θα τα κλείσει. Λιζάκι μου, δώσ' με να βάλω δάμε. Έλα σου δείξω έτσι. Πρέπει να κάθεται έτσι καλά. Εδώ δεν είναι το ωραίο αποκλεί. Φίλες μου και φίλοι μου, τα υλικά μου για τη ζαλατίνα είναι εγώ συγκεκριμένα σήμερα. Μπορεί να φτιάξετε και πιο λίγη και πιο μεγάλη ποσότητα. Έχω πάρει 4 κιλά χοιρινή κουτάλα, 2 αυτιά, 2 ουρές και 3 ποδαράκια, αλλά τούτα ό,τι θέλει ο καθένας μπορεί να βάλετε και κεφάλι. Εγώ δεν πήρα κεφαλή. Θα βάλω στην ποσότητα τούτη, των 4 κιλών κουτάλα. Θα πάρω, τούτον είναι 1 λίτρο χυμός από κιτρόμυλο, νεράντζι. Εδώ έχω σφίξει παραπάνω, αλλά το 1 λίτρο θα πάρω από λεμόνι. Είναι χυμός λεμονιού. 100 ml ξύδι. Μπορεί να χρησιμοποιήσετε 100-120 ml ξύδι. Μπορεί και το άσπρο, μπορεί και το κόκκινο ξύδι. Σήμερα εγώ θα χρησιμοποιήσω τούτο. Με τα αρωματικά μου, μέσα σε ένα διχτάκι, λεπτό ένα δίχτυ τούλι. Ναι, βάζουμε μέσα 3-4 γαρίφαλα, κανέλα. Ξυλαράκια κανέλα. Όλα να είναι σωστά. Ναι, δεν θα είναι αλεσμένα γιατί θα μας φύγουν μέσα ύστερα. Ναι. Και το λασμαρί είναι αρωματικό, θα το βάλουμε στο τέλος. Ναι, και τα πιπερούθια. Τα κόκκινα τα πιπεράκια. Τι πιπεράκια είναι τούτα? Είναι αψά κόκκινα, αλλά θα τα φάμε για decoration που πάνω που τα βάλω. Α, δεν τα τρώμε τούτα. Όχι, τρώνε, αλλά. Όχι, όποιος φάει. Θέλεις κανένα, μπορεί να δοκιμάσεις. Όποιος φάει. Να σταματήσεις τη βιντεογράφηση, κάπου αλλού να βράς, να θέλει νερό. Χθες πήρα το χοιρινό, το κρέας, είναι κουτάλα, 4 κιλά σπάλα. Πήρα 2 αυτιά χοιρινά. Και 3 ποδαράκια. Ναι, καθαρισμένα, κομμένα. Είναι τούτο που θα δώσει μέσα την πηχτίνη που θα πήξει η ζαλατίνα μου. Και 2-3 ουρές χοιρινές. Μάλιστα. Τα έπλυνα πάρα πολύ καλά. Από ξες με νερό, να φύγει και η μυρωδιά, αλλά και το αίμα. Ναι. Τους έσφιξα κιτρόμυλο, νεράντζι και τα έβαλα σε τρύπητο. Ναι, έβαλα δεις Μιχάλη. Ναι, ακόμη στάζει. Ακόμα στάζει. Τώρα θα τα βάλω στην κατσαρόλα μου αυτή. Μαζί με τα... Να φύγει τελείως το αίμα που έχουν μέσα. Για να μην μου έρθει σκούρα και η ζαλατίνα μου. Και να μην κάνω και πολύ αφρό. Να κάνει αφρό καθόλου, να κάνουν αφρό. Να κάνει αφρό βέβαια, και να τον καθαρίσεις. Αλλά άλλο να φύγουν τα πολλά τα αίματα. Ναι, ήδη έχουν φύγει. Ήδη έχουν φύγει, αλλά θα το βάλω. Να το βράσεις τώρα. Όχι, θα το βράσω, να τα αφήσω. Έτσι μέσα στο νερό. Να δεις ότι και δάμε, ναι. 2 φορές που θα την βάλω έτσι, εκτός της φωτιάς. 2 φορές θα τα ξαναξεπλύνω και μετά θα τα βάλω στην κατσαρόλα μου για ψήσιμο. Το αφήκα 10 λεπτά, το αδειάσα. Και τώρα βάζεις νέο ζεστό νερό γύρω στους 45 βαθμούς Κελσίου. Για κανένα 10 λεπτό πάλι να φουσκώσει. Ναι, 10 λεπτό. Βλέπεις ήδη καθάρισε, είναι εσύ το ίδιο. Ναι. Πρέπει να είναι καθαρό να μπει, να φύγει το αίμα από μέσα. Και με το κυπετρόμυλο που έβαλα φεύγει η μυρωδιά του χοιρινού. Και σε 10 λεπτά θα ξεκινήσουμε. Ναι, θα το βάλουμε πάνω να ψήνεται. Το κρέας μου το ξανάπλυνα 2 φορές όπως σας είπα με νερό. Τώρα βλέπεις το που άσπρισε, καθαρό έφυγε το αίμα από μέσα. Κάτι άλλο, είπα το και προηγουμένως, πρέπει να πιάσουμε κουτάλα, σπάλα, πώς ητούν τα κόκκαλα. Τώρα τα κόκκαλα να μας βοηθήσουν να πήξει η ζαλατίνα μας. Μπράβο. Όχι οποιοδήποτε κρέας. Αν πιάσετε άλλο κομμάτι. Αν πιάσουν μερί. Όχι, είναι κάποιο μερί. Πρέπει τούτα. Σπάλα. Μάλιστα. Το που είναι το κουτάλα. Τούτα τα κόκκαλα, το μεδούλι από μέσα, τούτο θα βοηθήσει να πήξουν τα κρέατα μας. Ωραία. Θα βάλουμε καθαρό νερό και θα το βάλω στην κατσαρόλα μου να αρχίσει η διαδικασία, ναι, να βράσει, να το ξαφρίσουμε. Να ψηθούν τα κρέατα. Μόνο νερό είναι να βάλεις, δεν θα βάλεις τίποτα άλλο. Όχι, μόνο νερό και ύστερα από λίγο να βάλω και λίγο λεμόνι για να μείνει άσπρο το κρέας. Συμφωνάς Μαριλίζα? Οκ. Νικόλ. Η Νικόλ, να κάνουμε ζαλατίνα, να βάλουμε το νερό. Έτοιμες οι μακαρούνες. Μακαρόνες και αυγολέμονι. Μαριλίζα τα μακαρόνια της γιαγιάς, δηλαδή τα μακαρούνες.
Ένα λεπτό. Αν την βάλω πάνω. Ένα καλύπτει τα... Πρέπει να καλύπτει τα κρέατα με το νερό. Τούτον επί 3 λίτρα νερό. Άλλες 3 λίτρα. 3 λίτρα νερό. Έβαλες τα και βράζουν τα κρέατα, οπότε... Και θα βάλω και τα αρωματικά μέσα σε τούλι. Τα κλείνεις μέσα σε τούλι? Ναι, να τα βάλω μέσα. Για να τα μαζέψεις μετά. Ναι. Τι αρωματικά είναι? Είναι κανέλα, ξυλάκι, Μάλιστα. κανέλα, πιπέρι, γαρίφαλα, πάλι άσπαστα. Μάλιστα. Πόσα γαρίφαλα δηλαδή? 5-6 γαρίφαλα, 5-6 πιπέρια, κανέλα και θα μπει μέσα να βράσει μαζί τους. Ναι. Και στο τέλος να βάλουμε και λασμαρί, δεν το όλιβα. Ρίξω μέσα. Μάλιστα. Πιπέρι, κανέλα, γαρίφαλα. Πέτω μέσα, άσπαστα. Το πιέσεις να πάει κάτω? Που να ψηθούς είναι να τα βγάλω. Ήδη άρχισε και κάνει τον αφρό του Μιχάλη, το βλέπεις? Ναι, τον οποίο θα αφαιρέσουμε. Να τον αφαιρέσουμε τον αφρό βέβαια. Θα σφίξω και μισό λεμόνι. Μένει άσπρο το κρέας. Είναι ωραία η πιχτή, η ζαλατίνα να φαίνεται μέσα. Σκούρον το κρέας. Ναι, η τρεμούρα. Όπως η πιχτή πρέπει να... Εμένα μου άρεσε να λάσπρει μέσα. Βέβαια με τα κιτρόμυλα και το λεμόνια που θα βάλουμε διατηρείται άσπρη. Επειδή τα καθάρισα καλά τα κρέατα μου, δεν έχουν πολύ αφρό. Δεν δημιουργήθηκε πολύ αφρός με τα ξεπλήματα που έκαμε σκεψές και σήμερα. Έτσι πρέπει. Ήδη και να τα μπαχαρικά που έχω βάλει αρχίσαν και διούν τα αρώματά τους. Να με μυρίζει. Θα το ανακατέψεις καθόλου τώρα? Ναι, να το ξαφρίσω λίγο και να το κάνω με την πυρούνα μου την μεγάλη. Έχουμε και πιο μεγάλη κατσαρόλα αν θέλουμε να τα βάλουμε μέσα. Ήθελες πιο μεγάλη κατσαρόλα? Έχω. Αλλά είπα να μαλακώσουν και να κάτσουν. Θέλει την προσοχή. Ωραία. Τα αρωματικά μας έτα. Πάει κάτω τσινό. Να πάει σιγά σιγά. Θα φύγω τον αφρό ακόμα λίγο. Αυτό που έβγαλε. Έτσι βγάλε πολύ, ναι. Ναι. Είναι ώρα να τα βγάλεις τα αρτήματα. Όχι, να τα πω στο τέλος. Να βγάλω τα κρέατα να βγουν και εκείνα. Ωραία. Οπότε τώρα θα βάλω και μια κουταλιά χοντρών αλάτι της θάλασσας. Ναι. Από τους βράχους μαζεμένη. Ναι. Που την Αγιάννα πάω. Παραλίμνη. Ωραία. Να βάλεις μια ανάμεση κουταλιά. Να βάλουμε και μετά. Να περιμένουμε να ψηθεί το κρέας μας. Πρέπει το κρέας να βγαίνει από τον κόκκαλο. Τόσο καλά να ψηθεί. Ναι, να ψηθεί. Να χωρίσει από τον κόκκαλο. Και θα το ψηθεί καλά. Ψηθεί καλά μέχρι να ξεκολλήσει από τα κόκκαλα. Καλά, μα ξεκολλήσει από τα κόκκαλα είναι έτοιμο. Θα δούμε. Εντάξει, θέλει διαδικασία η ζαλατίνα. Είναι και που τα πιο εύκολα. Άμα καμιά χρονιά που έτσι θα κάνω, διότι θέλει τη διαδικασία της, ξέρω εγώ, τα παιδιά μου, άντε μάμα, ξέρω εγώ, να μας την κάνεις, και φέτος... Στο τέλος κάθε χρόνο κάνεις. Φέτος θα λειτουργήσαμε. Έμαθαν από μικρή και έτσι τέτοιες μέρες στα τραπέζια, το γιορτινά. Ναι. Έβαλα, μπορεί να βάλει και κεφάλι, να βάλει και άλλα πράγματα μέσα. Εγώ ψαχνώ το πιάσα. Τα ποδαράκια υποχρεωτικά πρέπει να τα βάλω, διότι εντζίνα μπορεί να μου δώσουν την πιχτίνη. Και τα φτάκια. Και να τα χωρίσω, έτσι τρώνε τα πάντα. Τρώμε τα εμείς. Το είχα η Λίζα. Ευράσαν τα κρέατά μας. Βγαίνουν από τα ψητικά συγκαλά. Έτσι θα λιώσουν για να μπορούμε να τα κόψουμε όμορφα να μπούσει μέσα στη ζαλατίνα. Μάλιστα. Έτσι βλέπεις τώρα. Και θα τα βάλουμε μέσα στα τρυπητά μας, να κρυάνουν και να τα κόψουμε κομμάτια. Θα βγάλουμε και το αρωματικό μας να κρυώσουν λίγο. Να τα κόψω. Να κουλιάσω και το ζουμί της κατσαρόλας. Απλώς αφορεί πολλά τα αυτιά. Ψήθηκε ωραία, ήταν ωραίο κρέας. Σημαντικό να φτιάξεις καλό κρέας. Σίγουρα, πάντα. Τα υλικά σου να είναι καλά. Τα κρέατα μας είναι έτοιμα. Και τώρα θα κουλιάσω το ζουμί. Μάλιστα. Είναι πολύ ποσότητα που κάνουμε σήμερα. Είναι ικανοποιητική η Λίζα. Ποιον να βάλεις ένα... Πίσω. Το ζουμί. Ναι. Μόνο το ζουμί, να βράσει το ζουμί ξανά, γιατί για να γίνει πιο πασί, να χάσει νερό. Εκαθάρισα την κατσαρόλα μου,
Εκαθάρισα λίγα κοκκαλάκια από τα ποδαράκια, εν τούτα που έχω στην πιχτίνη μέσα που βοηθά να πήξει. Και τι θα κάνεις τώρα? Θα γύρω πίσω στην κατσαρόλα μου, την πιο μεγάλη τούτη. Ναι. Και θα βάλω και τα ποδαράκια του μέσα. Τα κόκκαλα. Τα κοκκαλάκια τούτα. Και θα το βάλεις τώρα για μισή ώρα. Να βράζει για μισή ώρα. Ναι. Ο Ζωμός βράζει, η Λίζα κομματιάζει τα κρέατα σε πιο μικρά κομμάτια. Ναι, για να το βάλουμε μέσα στα... Τρώει και κάθε λίγο, κάνει ένα κομματάκι. Δεν τρώεις? Τι άμα είσαι στο μέλι, ναι, θα γλύψεις κιόλας. Έτσι, μικρά κομματάκια για να είναι μπουκές. Μπράβο. Μαζί με την τρεμούρα. Ναι. Δαμε αν έχει κανένα λίπος, έτσι θα το βάλω. Αφού είναι να το βγάλω, δεν το τρώσει. Να το βάλεις του κάτω. Να το πάρω στο κατάκι μου. Καθαρίσει, έκοψα τα σε κομματάκια. Έχεις αφαιρέσει τα όποια κομμάτια λίπους υπήρχαν πάνω στο κρέας και αφήσεις μόνο το ψαχνό. Αφού έτσι κι αλλιώς θα το πετάξουν να το βρουν μέσα. Ο Ζωμός συνεχίζει να ζεσταίνει. Θα το ξαναπουλιάσω που έβαλα καθαρόν πίσω. Η συνταγή μου. Ωραία. Και συνεχίζομαι. Πάλι πίσω στη φωτιά ο Ζωμός. Ναι. Θα βάλω άναψες τη φωτιά σου. Άψα το. Αφού είναι. Εμπειράζει, μπορεί. Και βάζεις τώρα το χυμόν από τα κιτρόμυλα. Ναι. Από τα νεράντια. Θα το βάλω όλο. Ναι, για ποιο λόγο? Να τη δοκιμάσουμε, Μιχάλη μου, εδώ έτσι να το βάλω όλο. Ωραία. Να βάλουμε περίπου, μπορεί να πάρει 1 λίτρο. Αλλά θα βάλεις λιγότερο από 1 λίτρο? Θα βάλω λιγότερο από 1 λίτρο. Θα δοκιμάσεις τη γεύση του και μετά? Ναι. Έβαλες περίπου, ναι. Θα έχετε σφιγμένο 1 λίτρο χυμό λεμονιού, 1 λίτρο χυμό νεραντζού. Και το ξύδι μας. Το ξύδι. Και τα 100-120 ml ξύδι. Το ξύδι. Και θα μείνει περίπου 1 20 λεπτό έτσι. Τώρα να βράσει. Ναι, ξανά. Και μετά να βάλεις τα κρέατα. Ωραία, ναι. Και μετά θα βάλουμε τα κρέατα. Τα κρέατα θα πάρουν μία βράση, Μιχάλη μου. Μόνο, έτσι. Μόνο, ναι. Ωραία, εντάξει. Αν χρειαστεί αλάτι, θα βάλουμε και αλάτι. Μάλλον ένα θέλει. Έβαλες στην αρχή. Έβαλα στην αρχή. Που έβραζες τα κρέατα. Που έβραζαμε τα κρέατα. Όμως να το γευτούμε. Βέβαια να τα λατήσουμε και τούτα λίγο. Να έχουν το αλάς τους. Θα έρθω σε 20 λεπτά. Σε 20 λεπτά να το δοκιμάσουμε. Άφησα το 20 λεπτά και έβρασε μαζί με το λεμόνι, το κιτρόμυλο, το ξύδι και λίγο αλάτι. Τώρα δοκιμάσω. Νομίζω είναι καλή. Θέλεις να προσθέσεις άλλο? Αλάτι, δεν ξέρω στο τέλος, επειδή να τους βάλω και τούτους τώρα, θα λατήσω λίγο. Θα λατήσεις λίγο τα κρέατα σου. Ναι, από πάνω και θα τα προσθέσω και λίγα μέσα. Να τους βάλω λίγο και να τραβήσω και από το λασμαρί πότε να το βάλεις? Στο τέλος που να τα βγάλω τούτα να βουτήσω το λασμαρί μέσα. Να μπούσει πίσω τα κρέατα. Τώρα σιγά τα κρέατα. Ναι, να πάρουν 1-2 βράσεις, έτσι να τα διότι ψημένα ήδη θα τα λιώσουμε να απογαψίχουν κι άλλο. Δεν χρειάζεται άλλο. Απλώς να πάρουν και μετά θα μπουν μες στα δοχεία. Να σερβιριστούν, να μπει το λασμαρί. Να βάλω λίγο το λασμαρί μου μέσα. Θα το βουτήξεις το λασμαρί μέσα στο ζωμό με τα κρέατα. Ναι, το έχεις πλύνει πρώτα. Καθαρό. Ναι. Να πάρει το άρωμα του και να το βγάλω. 1-2 λεπτά δηλαδή. 1-2 λεπτά και θα το βγάλω. Ωραία. Να πάρει το άρωμα του η ζαλατίνα, να με μυρίζει παρόλο με τα κιτρόμυλα και τα... Και το λεμόνι, και το ξύδι. Ήδη τώρα δε. Και το αλάτι. Μόλις αρχίσει σου διάει μυρωδιά στο λασμαρί. Ναι. Εν τω μεταξύ, αν κάνεις έτσι ναι. και βάλεις το χέρι σου και κολλά το χέρι σου με τους υδρατμούς, σημαίνει εντελειωμένη. Έχει και το λίπος, κάθεται, βλέπεις το. Ναι. Τελειωμένη ζαλατίνα. Πώς το κατάλαβες τώρα? Νιώθω δαμέ μου ότι... Νιώθεις το μπαλάμι σου ότι έχει... Ναι, θα γευτείς τώρα ξανά το ζουμί. Τέλεια. Ούτε αλάτι θέλεις ούτε τίποτε. Τέλεια.
Βάλαμε και μέσα στα... Φαγητά, μέσα στα κρέατα. Ο καθένας τούτα προς τα ναι, είναι γούστα. Ακριβώς. Εντάξει, φυσικά εκείνος που δεν έχει ξαναφάει, ενδεχομένως να μην... Το λασμαρί. Για 3 λεπτά να το βγάλουμε. Δεν θα σβήσουμε. Δεν το αφήνουμε μέσα διότι θα μας πικρίσει. Μάλιστα, έσβησες την τώρα. Ναι. Παίρνουμε λίγο κάτω. Ναι. Και να το βγάλω. Αφαίρεσες το λασμαρί. Άρα τώρα θέλεις να τη βάλεις σε δοχεία. Ναι. Να φύγουν τούτα. Ό,τι περίσσεψε, περίσσεψε. Να κάνουμε λεμονάδα και... Κιτρομιλάδα. Η μίξ. Μίξ. Τα ενώσουμε μαζί. Ωραία, και τώρα. Και αρχίζουμε να γεμίζουμε με κρέατα το μισό. Περίπου. Άρα το μισό δοχείο βάζεις κρέατα. Πήρες μεν πλαστικά αλλά λίγο ανθεκτικά. Γιατί είναι πολύ ζεστά, να μην λιωσούν. Θα δώσουμε. Άρα πρώτα θα βγάλεις όλα τα κρέατα, να τα βάλεις στα δοχεία και μετά από πάνω να τους γύρω θα τους γύρεις το ζωμί τούτον, το ζωμόν τούτον. Ναι, που θα γίνει και θα τα αφήσεις να κρυώσουν. Θα πήξει ο ζωμός. Θα τα αφήσουμε να κρυώσουν, να πήξει, να κρυώσουν τέλεια και θα τα βάλουμε στο ψυγείο. Ναι, ενώ παλιά τα διατηρούσαν έτσι, εκτός δεν είχα ψυγεία. Εμείς δεν μπορούμε, παρόλο που είναι κρυάδες τώρα, αλλά θα κρυώσει και θα μπει στο ψυγείο. Οπότε τώρα θα γίνει το γελέ, η τρεμούρα. Θα καλύψεις τα κρέατα με ζωμόν, ο οποίος ζωμός έχει ένα σωρό πράγματα. Έχει κιτρόμιλο, νεράντζι. Είναι ο ζωμός από τα κρέατα, τα κόκκαλα και μπόλικο λεμόνι, μπόλικο νεράντζι, λίγο ξύδι, αλάτι. Και τα αρωματικά που βάλαμε μέσα στο σακουλάκι. Μάλιστα, και τα αρωματικά που πήραν από την κανέλα, το γαρίφαλο. Και το λασμαρί μας στο τέλος. Κάτι 3 πράγματα που έχεις βάλει. Κανέλα, γαρίφαλα και πιπέρι. Και πιπέρι. Όλα σωστά. Ναι, όχι αλεσμένα. Όχι αλεσμένα. Μιχάλη μου δεν μου περίσσεψε τίποτε. Ναι. Παναγία μου ήρθα μια χαρά. Καλυφθήκα. Συνταγή τούτη είναι μια χαρά. Ωραία. Χρησιμοποίησες και όλον το ζωμό. Και έμειναν τα πιπεράκια. Πιθανή. Ναι. Και ένα πιπεράκι στο καθένα τώρα. Ναι. Βάλουμε τα πιπεράκι. Και περισσέψα σου να βάλεις και 2. Δεν πειράζει, βάλουμε 2 να τα βάλουμε. Και όποιος τα δοκιμάσει. Την έπαθε. Την έπαθε. Θα βάλεις και λίγο λασμαρίν τώρα. Έτσι. Κάθε πράγμα θέλει και την ομορφιά του. Ωραία φίλοι μας, όσοι έχετε όρεξη και χρόνο και εμπόλικο χρόνο, γιατί για να λέμε την αλήθεια, για να φτιάξετε την ζαλατίνα, την πιχτίνα όπως λένε στην Ελλάδα, θέλει το χρόνο τους. Φάμε 4-5 ώρες. Είναι ορεκτικό. Πολλοί τρελαίνονται για λίγη ζαλατίνα. Καλή ώρα τα παιδιά μας έχουν μάθει από μικρά και έτσι την ζητούν κάθε χρόνο. Αν η μάμα πει δεν έχω χρόνο να φτιάξω, επιμένουν. Όχι να μας την κάνεις. Έστω και λίγη όπως σήμερα. Άλλη φορά ανηγεμονεί το τραπέζι. Δεν πειράζει. Πολλά ωραία. Ωραία. Δεν είναι τα όμορφα. Ωραία. Θα μείνουν να κρυώσουν και όταν κρυώσουν θα τα βάλω στο ψυγείο. Μάλιστα. Έτοιμη η ζαλατίνα μας, η πιχτή μας. Αρέσκει σου Λίζα η ζαλατίνα? Δεν την ξαναδοκιμάσα. Φέτος να δοκιμάσεις και εσύ. Του παπά σου αρέσκει. Την έχουμε αφήσει μόνο 5-6 ώρες. Ούτε 5-6. Όχι, τελειώσαμε η ώρα 6. 10 η ώρα, 4 ώρες. Έχει 4 ώρες, εκκλείωσε. Έχει σχεδόν πήξει τελείως, αλλά θα πήξει ακόμα λίγο. Να την βάλουμε στο ψυγείο. Άρα θα την σκεπάσεις τώρα. Θα την γλύσω με τα κόμματα. Και θα την βάλεις στο ψυγείο για να πήξει τέλεια. Ναι. Το ψυγείο θα είναι έτοιμο. Α, η Λίζα μπορεί να τα κλείσει. Και τούτα να σου βρω στρογγυλά. Δώσ' με να βάλω εγώ ποδά. Μόνη της μια χαρά θα τα κλείσει. Λίζακι μου δώσ' με να βάλω δάμε. Έλα σου δείξω έτσι. Πρέπει να κάθεται έτσι καλά. Εδώ δεν είναι το ωραίο αποκλεί. Ωραία. Μπράβο ρε Λίζα. Άντε ρε Λίζακι μου καλό.
Έτσι που βοηθάς τη γιαγιά σου. Ωραία, έκλεισε. Μια χαρά. Έμεινε ένα, δύο, τρία που μείνα. Δύο. Όχι, έβαλες του κοινού. Κόρη. Άτι. Έχουμε δύο. Άτι. Άτι. Καλοφάγοντες. Να μπούμε στο ψυγείο. Δεν είναι τα ωραίο decoration που έχουν. Α, είναι και όμορφες. Ναι, χριστουγεννιάτικες. Γιορτίνες, το κόκκινο τους με το πράσινο είναι γιορτίνες. Κάναμε τις γιορτίνες Λίζα μου. Το πιπεράκι μαζί με το... Ναι, με το λασμαρί. Μετά την εκκλησία, το Χριστουγέννο, έτοιμη αυγολεμονή. Από εδώ είναι το ζεστό κοτόπουλο. Τα ξαναζεσταίνουμε. Έτσι να φέρετε την περίεργα να γελούσε το αξί. Ποιος?